Τώρα πάμε να δούμε τι γίνεται με διάφορα προϊόντα τα οποία φαίνεται να έχουν χημικά συστατικά, διάφορα πράγματα τα οποία είναι επιβλαβή για το σώμα, για την υγεία και κυρίως για τα παιδιά. Διότι και παιχνίδια και ρούχα και διάφορα άλλα προϊόντα φαίνεται ότι αφήνουν υπολείμματα χημικά μέσα στο σώμα, με αποτέλεσμα να προκαλούνται βλάβες και στο σηκώτη και στα νεφρά και ορμονικές βλάβες, αλλά και στη γονιμότητα των παιδιών όταν μεγαλώσουν. Πάμε να καλωσορίσουμε τον πρόεδρο της Παιδιατρικής Εταιρείας, τον κύριο Μιχάλη Αναστασιάδη. Γεια σας. Καλημέρα φίλε Χρήστο, Χριστός Ανέστη και σε σένα και στους τηλεθεατές. Αληθώς και τηλεφωνικός η Στέλλα Μιχαηλίδου είναι Επίτροπος Περιβάλλοντος και Παιδιού. Γεια σας. Γεια σας, καλημέρα. Είμαι πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής, όχι επίτροπος. Απολογούμε. Ζητώ συγγνώμη. Πάντως, είστε παρούσα στη συζήτηση και αυτό μέτρα. Να ξεκινήσω από εσάς για αυτά τα προϊόντα, για αυτά τα... ό,τι είναι τέλος πάντων, τα οποία μπορεί να βλάπτουν τα παιδιά. Μιλάτε για μένα να απαντήσω. Ναι, κυρία Μιχαηλίδου. Λοιπόν, κοιτάξτε, είναι γεγονός ότι όλα τα παιχνίδια και τα διάφορες κατασκευές κλπ. Είναι δυνατόν να περιέχουν χημικές ουσίες. Και υπάρχει ένα πολύ αυστηρό νομοθετικό πλαίσιο, που το οποίο τουλάχιστον απαγορεύει την παρουσία συγκεκριμένων κατηγοριών ουσιών και ιδίως ουσίες οι οποίες μπορεί να επηρεάσουν τα παιδιά πολύ σοβαρά, ιδίως ενδοκρινικοί διαταράκτες, καρκινογόνες ουσίες που προκαλούν ευαισθησίες κλπ. Όμως, παρόλο το αυστηρό πλαίσιο που υπάρχει το νομοθετικό, γίνονται έλεγχοι συστηματικοί σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, γίνεται αυτό που αναφέρεται και το συγκεκριμένο άρθρο. Γίνονται παραβιάσεις, δηλαδή παρασκευάζονται προϊόντα στα οποία προσδιορίζονται ουσίες όπως είναι οι δυσφενόλες, όπως είναι οι φθαλικές στέρες, όπως είναι ο μόλιβδος, άκρως επικίνδυνες, πολύ τοξικές ουσίες, παρουσιάζονται κατά καιρούς στα προϊόντα που ελέγχουν. Εκείνο το οποίο είναι σημαντικό να πούμε στους καταναλωτές είναι ότι πρέπει να είναι προσεκτικοί όταν αγοράζουν κάτι για τα παιδιά τους. Δηλαδή να αγοράζουν από αξιόπιστες πηγές, να αγοράζουν προϊόντα τα οποία είτε έχουν κατασκευαστεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε έχουν κατασκευαστεί στην Κίνα ή οπουδήποτε, αλλά κάτω από ευρωπαϊκό μπραντ, κάτω από ευρωπαϊκή εταιρεία που έχει κάποια ευθύνη. Επίσης, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι είναι μεγάλο το πρόβλημα και με προϊόντα τα οποία κανονικά δεν θα πρέπει να χρησιμοποιούνται στους χώρους των παιδιών, όπως αρωματικά χώρου παραδείγματος χάρη. Ναι. Γιατί πολλές φορές αυτά, όχι όλα, υπάρχουν και που δεν είναι ιδιαίτερα επικίνδυνα, αλλά οπωσδήποτε τα παιδιά χρειάζονται φυσικό καθαρό αέρα. Ναι. Να το πω έτσι απλά. Εντάξει, αντιλαμβάνεστε ότι με το σύγχρονο τρόπο ζωής και με τον χρόνο που δυστυχώς δεν διαθέτουν οι γονείς, είναι σχεδόν μονόδρομος να χρησιμοποιούνται διάφορα παιχνίδια κτλ. Για την απασχόληση και την ψυχαγωγία. Είναι παιχνίδια θα χρησιμοποιήσουν, αλλά όπως εξήγησα, θα πρέπει τα παιχνίδια αυτά να μην αγοράζουμε πολλά και φτηνιάρικα παιχνίδια. Να αγοράζουμε παιχνίδια από αξιόπιστη πηγή, να ξέρουμε, να βλέπουμε πάνω ότι είναι κάτω από ευρωπαϊκό μπραντ, γιατί αυτά είναι τα παιχνίδια τα οποία γίνεται συστηματικός έλεγχος. Οι περισσότερες παραβιάσεις που εντοπίζονται τα προϊόντα αυτά, και μπορείτε να πάρετε περισσότερες πληροφορίες και από το Υπουργείο Εργασίας, είναι αυτά τα οποία προέρχονται από τις τρίτες χώρες. Ναι, και δεν πραγματοποιούνται οι έλεγχοι. Είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, θα πρέπει, επειδή μου δίνεται η ευκαιρία, να τονίσω και έναν άλλο θέμα, το οποίο εξέτει τα παιδιά. Περίπου στις ίδιες ουσίες, ιδίως αυτός που λέμε ενδοκρινικούς διαταράκτες. Ενδοκρινικοί διαταράκτες, για να το πούμε απλά, είναι ουσίες οι οποίες μιμούνται τις ορμόνες μας ή και τις εμποδίζουν να λειτουργήσουν κανονικά, δίνουν λανθασμένα μηνύματα στον οργανισμό μας, το λέω έτσι πάρα πολύ απλά, με αποτέλεσμα να διαταράσσονται πάρα πολλές λειτουργίες του παιδιού, από τον εγκέφαλο μέχρι το γενετικό του σύστημα, και γενικά είναι πολύ επικίνδυνες ουσίες. Γι' αυτό θα πρέπει να προσέξουμε ιδίως τα πλαστικά
τα πλαστικά τα οποία χρησιμοποιούμε για τα παιδιά θα πρέπει να είναι πολύ αυστηρών προδιαγραφών και πρέπει να χρησιμοποιούνται και με συγκεκριμένους τρόπους, ούτως ώστε να μην μπαίνει παραδείγματος χάρη ζεστά τρόφιμα μέσα σε πλαστικό δοχείο, να μην βάζουν γάλα ζεστό μέσα σε πλαστικό πιπερό, καλύτερα χρησιμοποιήσουν γυάλινο, γιατί εκτός των άλλων εκρίνονται και τα μικροπλαστικά, τα οποία είναι φαύλος κύκλος. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ότι απλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και υποψιασμένοι. Προσεκτικοί και υποψιασμένοι και στις καθημερινές μας συνήθειες. Λιγότερα χημικά, όσο γίνεται λιγότερα χημικά στο σπίτι μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Αναστασιάδη, να έρθουμε σε εσάς, να δούμε λίγο τι προκαλούν όλες αυτές οι χημικές ουσίες και ποια όργανα, ποια ζωτικά μας όργανα και των παιδιών κυρίως μπορεί να πάθουν βλάβη. Όπως έχει ήδη αναφερθεί και από την κυρία Μιχαηλίδου, οι βλάβες οι οποίες μπορεί να είναι σωρευτικές, δηλαδή δεν είναι πολλές φορές οξία τοξική η δράση τους, αλλά είναι λόγω της μακροχρόνιας προσβολής του σώματος. Οι βλάβες που μπορεί να επέλθουν αφορούν σχεδόν όλα τα όργανα, και τον εγκέφαλο και το ύπαρ και τα νεφρά, τις ενδοκρινικές διαταραχές οι οποίες αναφέρθηκαν μέσω των ενδοκρινικών διαταραχτών. Εκείνο που θα πρέπει να επισημάνουμε όμως, κύριε Μιχαλαρή, είναι ότι το νομικό πλαίσιο υπάρχει και είναι αυστηρό και είναι πανευρωπαϊκό πλαίσιο. Οι έλεγχοι οι οποίοι διενεργούνται από το Κρατικό Χημείο, από το Υπουργείο Εργασίας, είναι και συστηματικοί και ενδελεχείς κλπ. Όμως ζούμε σε ένα περιβάλλον, σε μια κοινωνία όπου δυστυχώς η απόκτηση τέτοιων προϊόντων, ειδικά μέσω της ηλεκτρονικής αγοράς προϊόντων, δεν μπορεί να είναι απόλυτα ελεγχόμενη στο βαθμό που θα το επιθυμούσαμε. Και να σταθούμε λίγο εδώ, επιτρέψτε μου κύριε Αναστασιάδη, να σταθούμε. Αν το επιτρέπετε, και της Εθνικής Επιτροπής Περιβάλλον και Υγεία του Παιδιού, στην οποία μετέχουμε ως παιδιατρική εταιρεία και ως Παγκύπριος Ιατρικός Σύλλογος, μαζί με πολλούς άλλους επίσημους φορείς της πολιτείας. Ουσιαστικά αυτό που επιχειρεί είναι την ευαισθητοποίηση όλων και δι' των γονιών στη χρήση προϊόντων που αφορούν ειδικά το μικροπεριβάλλον όπου μεγαλώνουν τα παιδιά μας στο σπίτι. Προσέξτε τώρα να σταθούμε, γιατί εδώ πέρα υπάρχει ένας μεγάλος κίνδυνος. Επειδή όλοι παραγγέλνουμε από το διαδίκτυο προϊόντα, τα ηλεκτρονικά καταστήματα τα οποία μπορεί να εδρεύουν στην Κίνα, μπορεί να εδρεύουν στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Γερμανία, στην Ευρώπη, προμηθεύονται και εμπορεύονται πράγματα και αντικείμενα και προϊόντα και παιχνίδια από όλο τον κόσμο, ακόμα και από αγορές που δεν έχουν τις απαραίτητες προδιαγραφές για να δημιουργήσουν τα προϊόντα με ασφάλεια για τα παιδιά. Έτσι, άρα εδώ πρέπει να δώσουμε μεγάλη προσοχή. Πώς καταλαβαίνουμε ότι ένα προϊόν δεν είναι κατάλληλο, αφού δεν θα ξέρουμε τη χώρα προέλευσης, αν το παραγγείλουμε online? Υπάρχουν σημάνσεις. Και εγώ θα έλεγα ειδικά για προϊόντα που απευθύνονται σε παιδιά και περιέχουν χημικά, αυτά θα πρέπει να αποφεύγονται ξεκάθαρα. Θα πρέπει να εμπιστευόμαστε αξιόπιστες πηγές και χώρους, καταστήματα από τα οποία να προμηθευόμαστε τα διάφορα προϊόντα με τα οποία θα έρθουν σε επαφή τα παιδιά μας. Μέχρι μάλλον πριν μερικά χρόνια, η Εθνική Επιτροπή Περιβάλλον και Υγεία του Παιδιού είχε προβεί σε μια μεγάλη εκστρατεία που αφορούσε το face painting, τις φες που χρησιμοποιούν τα παιδιά για τη συμμετοχή τους σε πάρτις κλπ. Και τα οποία κάποια από αυτά τα προϊόντα θεωρούνται τοξικά. Προ μερικών μηνών είχαμε αναδείξει εν πολλής το ότι πολλούνται προϊόντα τα οποία χρησιμοποιούνται σε καρναβαλίστικες εκδηλώσεις και τα οποία ενδέχεται να περιέχουν τοξικά προϊόντα, να αποτελούν τοξικά προϊόντα. Είχαμε προ κάποιου χρόνου το δυστυχές συμβάν της βλάβης ενός παιδιού από τη χρήση μιας συσκευής λέιζερ. Έχουμε κατά καιρούς ακούμε για
ατυχήματα πνιγμονής από παιχνίδια τα οποία δεν απευθύνονται σε συγκεκριμένες ηλικίες και τα οποία εύκολα μπορεί να αποκτήσει κάποιος μέσω αυτών των ηλεκτρονικών καταστημάτων. Εμείς, ο ρόλος μας κατ' ουσίαν, και σας συγχαίρω για την εκπομπή αυτή, όπως συγχαίρω και την δημοσιογράφο που ανέρτησε το συγκεκριμένο δημοσίευμα, είναι να επιδεικνύουμε την δέουσα σοβαρότητα, την προσοχή και να λειτουργούμε εμείς ως ασπίδα προστασίας των ιδίων των παιδιών μας. Δυστυχώς ζούμε σε έναν κόσμο όπου υπάρχει πληθώρα προϊόντων, πληθώρα επιλογών. Στο χέρι μας είναι να κάνουμε και τις σωστές επιλογές και να παρέχουμε στα παιδιά μας την ασφάλεια που χρειάζονται. Ναι, εντωμεταξύ πρέπει να τονίσουμε εδώ ότι ειδικά μετά την ανάληψη των καθηκόντων από τον Ντόναλντ Τραμπ των ΗΠΑ υπάρχει μια τεράστια στροφή κόντρα στις περιβαλλοντικές ρυθμίσεις, ενάντια σε όλη αυτή την πράσινη πολιτική και ανάπτυξη, που σημαίνει ότι επιστρέφουμε πάλι στις πολύ ρυπογόνες πρακτικές. Άρα θα βομβαρδιστούμε το επόμενο διάστημα και τα επόμενα χρόνια από μη σωστά προϊόντα και μη ασφαλή προϊόντα. Αυτό τουλάχιστον λένε και οι ειδικοί και οι οικονομολόγοι. Τουλάχιστον εμείς που ζούμε στον ευρωπαϊκό χώρο, ας ακολουθούμε τα πρότυπα και τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες είναι ιδιαιτέρως αυστηρές στον τομέα της ασφάλειας και της προστασίας, ειδικά των παιδιών και του περιβάλλοντος. Και μιας και αναφέρατε το παράδειγμα εξ Αμερικής, να θυμίσω ότι σήμερα ξεκινάει η Παγκόσμια Εβδομάδα Εμβολιασμών, όπως αυτή έχει καθοριστεί από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, και για τους οποίους εμβολιασμούς βεβαίως είχαν εκφραστεί από την διακυβέρνηση στη χώρα του συγκεκριμένου πρόεδρου που αναφέρατε. Καλά, γιατί δεν το λέτε, τρέπεστε να το πείτε. Κάποιοι ενδιασμοί. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, Ντόναλντ Τραμπ. Τι, είναι μυστικά. Αφού εδώ πέρα βγαίνουν και τα λένε και με χίλιους τρόπους. Αλλά το ζήτημα είναι ότι κάποια πράγματα πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε με σοβαρότητα. Είναι σοβαρό το θέμα, είναι πολύ σοβαρό και φάνηκε η σοβαρότητα αυτού που λέτε. Με τέτοιες φευρές τοποθετήσεις, και οι οποίες είχαν εκδηλωθεί και κατά την περίοδο της πανδημίας. Έτσι, αυτό ήθελα. Για πρακτικές όπως είναι ο έλεγχος της ρύπανσης του περιβάλλοντος και του περιβάλλοντος που μεγαλώνουμε τα παιδιά μας στην ουσία, το αυριανό μέλλον αυτού του πλανήτη. Μάλιστα. Είχαν εκφραστεί και πριν τον κορονοϊό πάντως αντιεμβολιαστικές καμπάνιες είχαν εκδηλωθεί και δεν μιλάμε για απόψεις, μιλάμε για συγκεκριμένες καμπάνιες με συγκεκριμένες σκοπιμότητες του ενός ή του άλλου. Νομίζω ότι η πανδημία του κορονοϊού αξίζει να το ξαναπούμε. Κάποιες πραγματικά πολύ φευρές τοποθετήσεις. Η πανδημία του κορονοϊού νομίζω ότι αξίζει να το επαναλάβουμε. Απέδειξε τη σημαντικότητα των εμβολίων. Όχι το αντίθετο. Απέδειξε ακριβώς ότι τα εμβόλια λειτουργούν όταν γίνονται με ασφάλεια και όταν τέλος πάντων μιλάει η επιστήμη και όχι ο καθένας μόνος του. Λοιπόν. Και το ίδιο ακριβώς ισχύει ως προς την προληπτική αξία που έχουν τα μέτρα τα οποία ακολουθούμε και στην Κύπρο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε σχέση με την ασφάλεια και την προστασία των παιδιών μας από δυνητικά πραγματικά πολύ βλαπτικούς παράγοντες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά.